Η ομάδα του We Hack a Cause, στα πλαίσια της εκστρατείας Hack a Charity, ανέλαβε θελοντικά να δημιουργήσει μια καμπάνια χρηματοδότησης από το πλήθος για τον Παγκύπριο Σύνδεσμο Προστασίας Σπαστικών και Αναπήρων Παιδιών, έτσι ώστε να βοηθήσει οικονομικά το έργο του συνδέσμου και να προωθήσει το έργο που επιτελείται στο κέντρο Ανεμόνη. Ο Παγκύπριος Σύνδεσμος Προστασίας Σπαστικών και Αναπήρων Παιδιών ιδρύθηκε το 1969 με σκοπό την αντιμετώπιση της εγκεφαλικής παράλυσης και παιδικής πολυαναπηρίας μέσω της ενημέρωσης, διαφώτισης και παροχής θεραπευτικής, εκπαιδευτικής αγωγής και κοινωνικής ένταξης. Ονομάζομαι Μιχάλης Αγκαστινιώδης, είμαι παιδίατρος, είμαι μέλος του Παγκυπρίου Σύνδεσμου Σπαστικών και Αναπήρων Παιδιών από το 1970. Στο κέντρο λειτουργεί πολυθεματική ομάδα, η οποία αποτελείται από εργοθεραπευτή, φυσιοθεραπευτή, λογοθεραπευτή, ειδικό παιδαγωγό και κοινωνική λειτουργό. Η ομάδα συμπληρώνεται από επισκέπτες, παιδονευρολόγους και παιδοορθοπαιδικούς. Αυτό που μας ενδιαφέρει ήταν το παιδί να έχει ένα πολύ καλό χώρο, έτσι ώστε να μπορέσει να κοινωνικοποιηθεί και να μπορέσει να βγάλει αυτά που μπορεί να βγάλει και όχι τίποτα περισσότερο. Είναι αυτές τις ικανότητες που θέλουμε να αναπτύξουμε για να μπορέσουμε να, όπως είπα, να δώσουμε στο παιδί μια πορεία προς την κοινωνία, αλλά κυρίως προς την αυτομέριμνα. Βοηθώντας έτσι, βοηθούμε και τους γονείς, οι οποίοι αντί να τρέχουν από θεραπευτή σε θεραπευτή, από έναν κέντρο σε άλλο κέντρο για να πάρουν την κατάλληλη αγωγή, διότι είναι πολλαπλές, όπως είπα, οι αγωγές, συγκεντρώνουμε εδώ τις ειδικότητες, ώστε εσχόλασαν το παιδί που δαμε, εσχόλασαν και οι γονείς που τις δουλειές τους δεν έχουν άλλη μέρημνα από το να μείνουν να χαρούν την οικογένειά τους. Εγώ προσωπικά σαν Νίκος πιστεύω ότι το κομμάτι που πρέπει να δίνουμε περισσότερο βάση είναι το κομμάτι της αγάπης που θα δοθεί και εκτός από το σχολείο, εκτός από το κέντρο που θα πάει. Θα δοθεί μια αγάπη από όλο τον κόσμο. Η Ανεμόνη συνδυάζει ημερήσια φροντίδα με θεραπευτικές παρεμβάσεις, προγράμματα εκπαίδευσης και συμβουλευτικής στήριξης στις οικογένειες των παιδιών. Με την οικονομική κρίση και με όλες τις δυσκολίες που προέκυψαν, περάσαμε ένα πολύ δύσκολο 2013-2014. Τώρα είμαστε σε μια νέα εποχή, μια νέα φάση, όπου ζητούμε ή προσφέρουμε θέσεις σε παιδιά, σε οικογένειες, να φέρουν τα παιδιά τους εδώ, για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε και εμείς το έργο μας και εκείνοι να κερδίσουν από μια ποιοτική πλέον φροντίδα για τα παιδιά τους. Θέλει και χρηματοδότηση, θέλει και υποστήριξη από το κράτος, αλλά περισσότερο θέλει αυτό που σας είπα πριν, θέλει να έρθουν παιδιά. Να έρθουν παιδιά. Γιατί μέσα από τα παιδιά θα αποκτήσουν δύναμη, αυτόματα αυτοί οι οποίοι θα έρθουν θα δουν από και εμάς που είμαστε εδώ πέρα και θα πάρουν εμπειρίες από εμάς, θα τους βοηθήσουμε και εμείς, θα μας βοηθήσουν και αυτοί, γιατί σίγουρα κάποιος έχει ένα κομμάτι το οποίο εγώ δεν το γνωρίζω. Στόχος του We Hack a Cause μέσω της πλατφόρμας του είναι πρωτίστως να βοηθήσει άτομα και οργανισμούς να χρηματοδοτήσουν τις δραστηριότητές τους, να ενημερώσει για το ωφέλη της χρηματοδότησης από το πλήθος και να αλλάξει την κοινωνία μας προς το καλύτερο. Αγκαλιάστε κι εσείς το σκοπό μας.